Βρισκόμαστε στο χωριό Λευκόχωμα, λίγα χιλιόμετρα έξω από τη Σπάρτη, και σε αυτό το ρέμα, όπως βλέπετε, είναι κατάμαυρο. Τι είναι αυτό το μαύρο άραγε? Έχουν γίνει σχετικοί έλεγχοι? Βρισκόμαστε σε αυτό το σημείο εδώ που υποτίθεται θα γίνει ένα γεφύρι εδώ και πολύ καιρό. Τι γίνεται με αυτή την περίπτωση? Αυτό το γεφύρι το έχω αιτηθεί πολλά χρόνια, κάθε δημοτική αρχή που πέρναγε. Τέλος πάντων όλο κάτι γινόταν και δεν. Την τελευταία δημοτική αρχή επί Δούκα, τελικά έγινε δεκτό το αίτημά μου, δημοπρατήθηκε, περιμένω 1,5 χρόνο για αυτό το έργο. Όταν βρέχει, σε μία ώρα νερό, εγώ έχω κτηνοτροφική μονάδα που είναι το μοναδικό πέρασμα προς τα εκεί, να πάω στο σπίτι μου βασικά, ούτε το τρακτέρ δεν περνάει. Λοιπόν, ούτως ώστε κινδυνεύουμε. Πρώτον κινδυνεύουμε, δεν μπορούμε να πάμε στη δουλειά μας, όπως όλος ο κόσμος πάει στη δουλειά του με το απλό έστω και το αγροτικό, έστω και το τρακτέρ δηλαδή. Περιμένω 1,5 χρόνο. Εδώ βλέπουμε και οι σωλήνες αυτή τη στιγμή. Είναι βουλωμένα εδώ και 2 χρόνια. Φωνάζω και μου λένε ότι δεν μπορούμε να κάνουμε τίποτα. Δεν μπορούμε να κάνουμε τίποτα και περιμένουμε. Λέει να σπάσουν τα τσιμέντα κάποια στιγμή για να γίνει το γεφύρι. Και ακόμα περιμένουμε. Να σπάσουν από μόνα τους για να γίνει το γεφύρι? Όχι, θα τα σπάσουμε εμείς όταν θα έρθει η ώρα να γίνει το έργο. Αλλά το έργο δεν βλέπω να γίνεται. Και τώρα αυτή τη στιγμή πάλι μου είπαν πριν 10 μέρες ότι θα περιμένουμε το Μάρτιο-Απρίλιο να σταματήσουν, λέει, τα νερά. Έχουν περάσει 2 καλοκαιρία και πάμε και το τρίτο. Πόσο υπομονή έχει τελειώσει πια. Δεν παλεύεται η δουλειά. Και μιας και είπατε νερά, βλέπω εδώ το νερό είναι κατάμαυρο. Όπου περνάει βάφη. Βλέπω. Τι γίνεται με αυτό? Υπάρχει δυσοσμία? Δεν είναι μόνο το χρώμα. Είναι η μυρωδιά, η δυσοσμία. Όταν έχει υγρασία και έχει αυτό που λέμε αντάρα, ομίχλη τέλος πάντων στην ατμόσφαιρα, αυτό το πράγμα βγάζει μια μυρωδιά που να φανταστείς ότι δεν μπορούμε να αφήσουμε ούτε στο μπαλκόνι μας να λιάσουμε ρούχα. Βρωμάνε από αυτή τη μυρωδιά. Δεν ξέρω τι είναι αυτό το μαύρο υγρό, δεν ξέρω από πού έρχεται, αλλά αυτό το πράγμα δεν πάει άλλο. Δεν σας έχουν ενημερώσει κανένας, έχουν πάρθει κάποια δείγματα το τι μπορεί να είναι αυτό? Έχουμε ακούσει διάφορα, αλλά με χαρτιά κανένας δεν μπορεί να μιλήσει. Αυτό συνεχίζεται επί χρόνια? Συνεχίζεται χρόνια και τώρα τελευταία έχει γίνει επί 2 η κατάσταση. Και να πούμε ότι αυτό καταλήγει στον Ευρώτα. Στον Ευρώτα, βέβαια. Ναι, αυτό είναι οι εκβολές αυτού του Ξεριά καταλήγουν στον Ευρώτα. Άρα έχουμε 2 θέματα. Πρώτον το γεφύρι και δεύτερον το τι είναι τελικά αυτό το μαύρο που υπάρχει μέσα στο νερό. Το οποίο καταλήγει, όπως είπαμε, στον Ευρώτα. Και πότε τελικά θα γίνει το γεφύρι για να μπορούν να εξυπηρετούνται οι κάτοικοι, αλλά και να είναι ασφαλείς. Πριν 10 μέρες που έβρεξε, 1 ώρα νερό. Εγώ τελικά πέρασα μετά από 3 ώρες που περίμενα, νύχτωσε δηλαδή, εγώ να περιμένω να γυρίσω να ξεκουραστώ στο σπίτι μου, και όταν βούτυξα με τα μάξι πλέον μέσα, ακόμα τα μάξι μου βρωμάει. Το έχω πάει πλυντήριο 2 φορές και δεν ξεβρωμάει. Δεν ξέρω τι είναι αυτό το πράγμα. Βρωμάει. Δηλαδή κουνουπιά. Δεν το συζητάμε. Καθίστε την άνοιξη, ελάτε στο μπαλκόνι μου, στο χωριό μου, σε οποιοδήποτε εδώ τώρα. Δεν υπάρχει. Το κουνούπι και η μύγα, δεν ξέρω από πού έρχεται αυτό το πράγμα. Άρα θέτουμε 2 ερωτήματα. Το πρώτο αφορά το Δήμο Σπάρτης. Πότε τελικά θα γίνει αυτό εδώ το γεφύρι για την ασφάλεια και εξυπηρέτηση των πολιτών? Και δεύτερον, τι είναι αυτό το μαύρο, που νομίζω αυτή η ερώτηση αφορά την περιφέρεια.